966 χρόνια πριν από τον Χριστό. Ένα εργοτάξιο με περισσότερους από 180.000 εργάτες, 70.000 αχθοφόροι, 80.000 λιθοτόμοι, 3.600 επιστάτες και κανένας ήχος σφυριού, σμήλης ή οποιοδήποτε σιδερένιου εργαλείου. Απόλυτη σιωπή. Αυτό δεν ήταν ατύχημα, ήταν μια άμεση εντολή. Και ο άνθρωπος πίσω από αυτή την παράλογη απέτηση έχτιζε τον πιο ιερό οίκο που επιχείρησε ποτέ να εγείρει η ανθρωπότητα. Το όνομά του ήταν Σολομών, γιος του Δαβίδ, τρίτος βασιλιάς του Ισραήλ. Είχε κληρονομήσει ένα σταθερό βασίλειο, ασφαλή σύνορα και μια υπόσχεση. Ο πατέρας του είχε περάσει ολόκληρη τη ζωή του ονειρευόμενος να χτίσει έναν ναό για τον Θεό του Ισραήλ. Συγκέντρωσε πόρους, σχεδίασε κατόψεις, χώρισε ομάδες, αλλά δεν έλαβε θεία άδεια. Ο Δαβίδ ήταν άνθρωπος του πολέμου. Τα χέρια του είχαν χύσει πάρα πολύ αίμα. Ο οίκος του Κυρίου έπρεπε να ανεγερθεί από χέρια ειρήνης. Έτσι ο Δαβίδ πέθανε κουβαλώντας αυτό το βάρος, όλα έτοιμα, τίποτα χτισμένο. Το όνειρο πέρασε στον γιο. Πριν ξεκινήσουμε, γράψτε στα σχόλια από πού μας παρακολουθείτε. Αφήστε το like σας, εγγραφείτε στο κανάλι και ενεργοποιήστε το καμπανάκι. Συνεχίζουμε. Ο Σολομών δεν έχασε χρόνο. Στο 4ο έτος της βασιλείας του, τον 2ο μήνα του εβραϊκού ημερολογίου, έδωσε την εντολή να ξεκινήσουν. Η τοποθεσία είχε ήδη καθοριστεί, το όρος Μοριά, στην Ιερουσαλήμ. Εκείνο το μέρος έφερε ιστορία. Ήταν το ίδιο βουνό όπου ο Αβραάμ σχεδόν 1000 χρόνια πριν είχε οδηγήσει τον Ισαάκ για τη θυσία. Ήταν εκεί που ο Δαβίδ είχε αγοράσει το αλόνι του ορνά του Ιεβουσαίου για να εγείρει ένα θυσιαστήριο μετά από μια καταστροφική πανούκλα. Το έδαφος ήταν ήδη σημαδεμένο από το ιερό. Τώρα θα δεχόταν την πιο φιλόδοξη δομή που είχε φανταστεί ποτέ το Ισραήλ. Αλλά ο Σολομών αντιμετώπιζε ένα πρόβλημα. Το Ισραήλ δεν είχε παράδοση στις μεγάλες κατασκευές. Ο λαός είχε περάσει 40 χρόνια στην έρημο και άλλους αιώνες πολεμώντας για εδάφη. Δεν υπήρχαν έμπειροι αρχιτέκτονες. Δεν υπήρχε εργατικό δυναμικό εξειδικευμένο στο να δουλεύει με γιγαντιαίες πέτρες ή πολύτιμα ξύλα. Αν ο Σολομών ήθελε να χτίσει κάτι αντάξιο της παρουσίας του Θεού, θα χρειαζόταν εξωτερική βοήθεια. Κοίταξε προς τον βορρά, προς τη Φινίκη. Ο Χιράμ, βασιλιάς της Τύρου, ήταν γνωστός για το ότι διοικούσε τους καλύτερους τεχνίτες του αρχαίου κόσμου. Οι Φίνικες κυριαρχούσαν στην αυσιπλοεία, τη μεταλλουργία και την ξυλουργική όσο κανείς άλλος. Και η Τύρος είχε κάτι που το Ισραήλ δεν διέθετε. Απεριόριστη πρόσβαση στους κέδρους του Λιβάνου. Εκείνα τα δέντρα ήταν θρυλικά. Μεγάλωναν στα βουνά για αιώνες, φτάνοντας στα 40 μέτρα ύψος και κορμούς τόσο πλατείς που 4 άνδρες με ανοιχτά χέρια δεν μπορούσαν να τους αγκαλιάσουν. Το ξύλο ήταν αρωματικό, ανθεκτικό στα παράσιτα και πρακτικά άφθαρτο. Οι Φαραώ της Αιγύπτου είχαν ήδη εισαγάγει κέδρο του Λιβάνου για τους ναούς τους. Οι βασιλιάδες της Μεσοποταμίας έκαναν το ίδιο. Και τώρα ο Σολομών ήθελε αυτό το ξύλο για τον οίκο του Θεού. Έστειλε μια επιστολή στον Χιράμ. Ο τόνος ήταν άμεσος. Εξήγησε το έργο, το πνευματικό κίνητρο και τι χρειαζόταν. Η απάντηση του Φίνικα βασιλιά ήρθε γρήγορα. Ο Χιράμ εντυπωσιάστηκε από τη φιλοδοξία του Σολομώντα και αποδέχτηκε τη συνεργασία. Οι όροι καθορίστηκαν. Η Τύρος θα παρήχε όλο το ξύλο κέδρου και κυπαρισιού, επιπλέον θα έστελνε έναν αρχιτεχνίτη για να επιβλέπει τις πιο λεπτές εργασίες. Σε αντάλλαγμα, το Ισραήλ θα έστελνε σιτάρι και λάδι κάθε χρόνο. 20.000 κόρους σιταριού, 20.000 βάτους λαδιού. Αυτό αντιπροσώπευε τόνους τροφίμων που θα στήριζαν τη φοινικική οικονομία. Η συμφωνία σφραγίστηκε. Το ξύλο άρχισε να κατεβαίνει από τα βουνά. Αλλά η κοπή των κέδρων ήταν μόνο η αρχή. Οι κορμοί έπρεπε να φτάσουν μέχρι την Ιερουσαλήμ, η οποία βρισκόταν σε απόσταση μεγαλύτερη από 200 χιλιόμετρα από τα δάση του Λιβάνου. Και δεν υπήρχαν φορτηγά, σιδηρόδρομοι ή στρωμένοι δρόμοι. Η λύση που βρέθηκε ήταν ευφυής. Οι Φίνικες έδαιναν τους κορμούς σε μεγάλες σχεδίες και τους έριχναν στη Μεσόγειο θάλασσα. Οι σχεδίες κατέβαιναν την ακτή μέχρι το λιμάνι της Ιώπης, τη σημερινή πόλη Γιάφα. Εκεί, Ισραηλινές ομάδες παραλάμβαναν το ξύλο και ξεκινούσαν το πιο σκληρό μέρος της μεταφοράς. Να κουβαλούν τους κορμούς πάνω στο βουνό για 60 χιλιόμετρα ανώμαλου εδάφους μέχρι την Ιερουσαλήμ, η οποία βρισκόταν σε υψόμετρο σχεδόν 800 μέτρων. Σκεφτείτε τη σωματική προσπάθεια.
Κάθε κορμός κέδρου μπορούσε να ζυγίζει όσο 2 ενήλικες αφρικανικοί ελέφαντες. Και δεν υπήρχαν γερανοί ή τρακτέρ. Μόνο σχοινιά, ράμπες, ξύλινοι κύλινδροι και η δύναμη χιλιάδων ανδρών που τραβούσαν κάτω από τον ήλιο της ερήμου. Το βιβλίο των βασιλιών Άπου καταγράφει ότι ο Σολομών κάλεσε 30.000 Ισραηλίτες για να εργαστούν με βάρδιες στον Λίβανο. 10.000 τον μήνα, με σύστημα εναλλαγής. 1 μήνα στα βουνά κόβοντας ξύλα, 2 μήνες στο σπίτι με την οικογένεια. Αυτό το σχήμα διήρκεσε χρόνια. Αλλά το ξύλο ήταν μόνο ένα μέρος της πρόκλησης. Ο ναός απαιτούσε πέτρες. Όχι κοινές πέτρες, τεράστιους όγκους λευκού ασβεστόλιθου, κομμένους με ακρίβεια χιλιοστού, ικανούς να στηρίξουν τείχους ύψους 30 μέτρων, χωρίς ορατό κονίαμα. Ο Σολομών διέταξε οι όγκοι να εξοριχθούν από υπόγεια λατομεία βόρεια της Ιερουσαλήμ. Και εδώ μπαίνει η λεπτομέρεια που άνοιξε την αφήγησή μας. Κανένας όγκος δεν μπορούσε να διαμορφωθεί στο εργοτάξιο. Η εντολή ήταν βιβλική και αδιαπραγμάτευτη. Το ιερό κείμενο στο 6ο κεφάλαιο των βασιλιών Αφσά δηλώνει ότι ο οίκος χτίστηκε με πέτρες ήδη προετοιμασμένες στο λατομείο, έτσι ώστε να μην ακουστεί σφυρί, ούτε τσεκούρι, ούτε κανένα σιδερένιο εργαλείο κατά τη διάρκεια της οικοδόμησης. Η λογική πίσω από αυτό ήταν θεολογική. Τα σιδερένια εργαλεία συνδέονταν με τον πόλεμο και ο ναός έπρεπε να είναι ένας τόπος απόλυτης ειρήνης. Έτσι, κάθε πέτρα κοβόταν, λιαενόταν και προσαρμοζόταν στο σκοτάδι των λατομείων. Όταν έφτανε στο όρος Μοριά, αρκούσε να ταιριάξει. Ένα γιγαντιαίο παζλ συναρμολογημένο σε ιερή σιωπή. Αυτό σήμαινε ότι οι λιθοτόμοι χρειαζόντουσαν μια ακρίβεια σχεδόν αδύνατη για την εποχή. Οποιοδήποτε λάθος υπολογισμού και ο όγκος θα απορριπτόταν. Οποιοδήποτε χιλιοστό εκτός θέσης και η δομή δεν θα έκλεινε. Οι 80.000 άνδρες που εργάζονταν στα λατομεία έφεραν μια συντριπτική ευθύνη. Δεν μπορούσαν απλώς να το προσαρμόσουν μετά. Έπρεπε να λειτουργήσει με την πρώτη. Και λειτουργήσε. Οι τοίχοι του ναού άρχισαν να υψώνονται. Η κύρια δομή είχε 60 πύχης μήκος, 20 πλάτος και 30 ύψος, μεταφράζοντας σε σύγχρονα μέτρα περίπου 27 μέτρα μήκος, 9 μέτρα πλάτος και 13,5 μέτρα ύψος. Από έξω, οι αναλογίες μπορεί να φαίνονταν μέτριες για τα πρότυπα των μεγάλων ευρωπαϊκών καθεδρικών ναών που θα εμφανίζονταν χιλιετίες αργότερα. Αλλά ο ναός του Σολομώντα δεν σχεδιάστηκε για να εντυπωσιάσει με το μέγεθος. Σχεδιάστηκε για να αντιπροσωπεύει την παρουσία του Θεού στη γη. Κάθε εκατοστό είχε σημασία. Η κάτοψη ακολουθούσε το μοντέλο της σκηνής του μαρτυρίου που είχε χτίσει ο Μωυσής στην έρημο, αλλά σε διευρυμένη και μόνιμη κλίμακα. Η είσοδος ήταν στραμμένη προς την ανατολή του ηλίου. Ακριβώς μπροστά 2 χάλκινες κολόνες ξεχώριζαν σαν σκοπή. Η δεξιά ονομαζόταν Ιαχίν, που σημαίνει «αυτός θα στερεώσει». Η αριστερή ονομαζόταν Βοάζ, που σημαίνει «μέσα του υπάρχει ισχύς». Κάθε κολόνα είχε 18 πύχης ύψος, πάνω από 8 μέτρα, και ήταν διακοσμημένη με χάλκινα ρόδια, πλεγμένες αλυσίδες και κιονόκρανα σε σχήμα κρίνων. Μόνο ο χαλκός αυτών των 2 κιόνων αντιπροσώπευε τόνους λιωμένου μετάλλου. Ο υπεύθυνος για αυτό το αριστούργημα σε μέταλλο ήταν ένας άνθρωπος που ονομαζόταν επίσης Χιράμ. Όχι ο βασιλιάς της Τύρου, αλλά ένας τεχνίτης μεικτής καταγωγής, Ισραηλίτισσα μητέρα, Φοίνικας πατέρας. Αυτός ο Χιράμ περιγραφόταν ως γεμάτος σοφία, σύνεση και ικανότητα να εκτελεί κάθε έργο σε χαλκό. Ο Σολομών τον έφερε ειδικά για να επιβλέπει τις μεταλλουργικές εργασίες. Και το αποτέλεσμα ήταν εξαιρετικό. Εκτός από τις κολόνες, ο Χιράμ χύτευσε τη λεγόμενη χάλκινη θάλασσα. Ήταν μια γιγαντιαία κυκλική λεκάνη με 5 μέτρα διάμετρο και 2,5 μέτρα ύψος, στηριζόμενη πάνω σε 12 χάλκινα βόδια, 3 στραμμένα προς κάθε κατεύθυνση του ορίζοντα. Η χωρητικότητα ήταν περίπου 40.000 λίτρα νερού. Οι ιερείς χρησιμοποιούσαν αυτό το νερό για καθαρμό πριν εισέλθουν στους ιερούς χώρους. Ολόκληρο το κομμάτι, μόνο του, ζύγιζε το ισοδύναμο 30 τόνων. Ο Χιράμ κατασκεύασε επίσης 10 χάλκινες κινητές βάσεις με μικρότερες λεκάνες, κάθε μία διακοσμημένη με λιοντάρια, χερουβίμ και φοίνικες. Χρησιμοποιούνταν για το πλύσιμο των προσφορών θυσίας. Ο χαλκός προερχόταν από αποθέματα που ο Δαβίδ είχε συσσωρεύσει κατά τη διάρκεια των στρατιωτικών του εκστρατιών εναντίον γειτονικών βασιλείων.
Τόνοι και περισσότεροι τόνοι μετάλλου που κατακτήθηκαν σε πολέμους τώρα μετατρέπονταν σε αντικείμενα λατρείας. Ό,τι είχε υπάρξει όργανο θανάτου γινόταν όργανο λατρείας. Η ηρωνία δεν διέφευγε από κανέναν. Αλλά από μέσα, ο χαλκός έδινε τη θέση του σε κάτι ακόμα πιο πολύτιμο, χρυσός. Το εσωτερικό του ναού ήταν πλήρως επενδυμένο με χρυσό. Τείχη, δάπεδα, πόρτες, δοκάρια. Δεν ήταν διακοσμητική επίστρωση. Ήταν σφυρίλατος χρυσός εφαρμοσμένος σε παχιά στρώματα που κάλυπταν κάθε ορατή επιφάνεια. Το βιβλικό κείμενο στο Β των Χρονικών, παραλιπομένων Β, φροντίζει να τονίσει. Κάλυψε τον οίκο με καθαρό χρυσό, τα δοκάρια, τους παραστάτες, τους τοίχους και τις πόρτες. Και σκάλισε χερουβίμ στους τοίχους. Το οπτικό αποτέλεσμα, όταν άναβαν οι δάδες εκεί μέσα, πρέπει να ήταν απερίγραπτο. Μία χρυσή σπηλιά που έλαμπε με τρεμοπαίζον φως. Η αντανάκλαση πολλαπλασιαζόταν επάπειρον, η αίσθηση ότι βρίσκεσαι μέσα στον ίδιο τον ήλιο. Ο Σολομών χρησιμοποίησε 660 τάλαντα χρυσού μόνο για τα Άγια των Αγίων, την εσωτερική και πιο ιερή αίθουσα του ναού. Ένα τάλαντο ισοδυναμούσε με περίπου 34 κιλά. Κάντε το λογαριασμό. Μιλάμε για περισσότερους από 22 τόνους χρυσού μόνο για ένα δωμάτιο. Και αυτό χωρίς να υπολογίζουμε τον χρυσό των άλλων αιθουσών, των σκευών, των θυρών και των διακοσμήσεων. Οι σύγχρονοι ιστορικοί δυσκολεύονται να υπολογίσουν τη συνολική αξία. Κάποιοι εκτιμούν ότι σε σημερινές αξίες ο χρυσός του ναού θα αντιπροσώπευε κάτι μεταξύ 50 και 60 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Άλλοι προτείνουν ακόμα μεγαλύτερα ποσά. Από πού προήλθε τόσος πλούτος? Ο Δαβίδ είχε συσσωρεύσει λάφυρα πολέμου για δεκαετίες. Χρυσό από τον Μωάβ, ασίμι από τους Φιλιστέους, χαλκό από τη Σοβά. Επιπλέον, το Ισραήλ βρισκόταν σε μια μοναδική οικονομική στιγμή. Η γεωγραφική θέση μετέτρεπε το βασίλειο σε υποχρεωτικό σημείο διέλευσης για τα εμπορικά καραβάνια μεταξύ της Αιγύπτου, της Μεσοποταμίας και της Αραβίας. Ο Σολομών εισέπρατε φόρους από αυτές τις διαδρομές και διατηρούσε έναν ναυτικό στόλο σε συνεργασία με τους Φοίνικες που έφερνε εξωτικά εμπορεύματα από μακρινά μέρη, πιθανώς τόσο μακριά όσο η Ινδία ή η ανατολική ακτή της Αφρικής. Το βιβλίο των βασιλιών ΑΑ αναφέρει ότι κάθε 3 χρόνια έφταναν πλοία φορτωμένα με χρυσό, ασίμι, ελεφαντόδοντο, πυθίκους και παγόνια. Το Ισραήλ ήταν πλούσιο όσο ποτέ άλλοτε και ποτέ δεν θα ήταν ξανά έτσι. Αλλά ας επιστρέψουμε στο εσωτερικό του ναού. Τα Άγια των Αγίων ήταν η καρδιά των πάντων. Μια τέλεια κυβική αίθουσα. 20 πύχης μήκος, 20 πλάτος, 20 ύψος, περίπου 9 μέτρα σε κάθε κατεύθυνση. Αυτό το σχήμα δεν ήταν τυχαίο. Ο κύβος αντιπροσώπευε την απόλυτη τελειότητα στην αρχαία συμβολολογία. Και μέσα σε αυτή την αίθουσα, από μασίφ χρυσό, βρίσκονταν 2 φιγούρες που κυριαρχούσαν στον χώρο, τα χερουβίμ. Δεν ήταν τα παχουλά αγγελάκια που η τέχνη της αναγέννησης έκανε δημοφιλή αιώνες αργότερα. Τα βιβλικά χερουβίμ ήταν κολοσιαία και υβριδικά πλάσματα. Ο Σολομών διέταξε να σκαλιστούν 2 από αυτά σε ξύλο ελιάς, επενδυμένα με χρυσό. Το καθένα είχε 10 πύχης ύψος, περίπου 4,5 μέτρα. Τα φτερά εκτείνονταν σε 5 πύχης από κάθε πλευρά και ήταν τοποθετημένα με τέτοιο τρόπο ώστε τα φτερά τους να αγγίζονται στο κέντρο της αίθουσας, σχηματίζοντας ένα είδος θόλου πάνω από το πιο σημαντικό αντικείμενο ολόκληρου του ναού. Η κυβωτός της Διαθήκης. Εκεί βρισκόταν το ξύλινο κυβότιο επενδυμένο με χρυσό που το Ισραήλ μετέφερε από την εποχή του Μωυσή. Μέσα σε αυτό, οι 2 πέτρινες πλάκες με τις 10 εντολές. Η ράβδος του Ααρών που είχε βλαστήσει και ένα δοχείο με το μάνα της ερήμου. Εκείνο το κυβότιο αντιπροσώπευε τη φυσική διαθήκη μεταξύ του Θεού και του λαού του. Για αιώνες κατοικούσε σε μια κινητή σκηνή, τώρα επιτέλους είχε ένα μόνιμο σπίτι. Αλλά τα Άγια των Αγίων δεν ήταν προσβάσιμα σε οποιονδήποτε. Ένα παχύ καταπέτασμα χώριζε αυτή την αίθουσα από τον υπόλοιπο ναό. Το πέπλο ήταν φτιαγμένο από λεπτό λινό σε χρώματα μπλε, πορφυρό και κόκκινο με κεντημένα χερουβίμ. Αυτή η κουρτίνα λειτουργούσε ως ιερός φραγμός. Μόνο ο αρχιερέας μπορούσε να την διασχίσει. Και μόνο 1 φορά τον χρόνο, στο Γιόμ Κιπούρ, την ημέρα του εξυλασμού. Πριν μπει,
έπρεπε να περάσει από τελετουργίες καθαρμού, να φορέσει συγκεκριμένα ρούχα και να μεταφέρει αίμα θυσίας για να το ραντίσει πάνω στο κάλυμα της Κιβωτού. Η παράδοση λέει ότι ένα σκοινί δενόταν στον αστράγαλο του αρχιερέα. Αν πέθαινε εκεί μέσα λόγω κάποιας ακαθαρσίας, οι άλλοι ιερείς θα μπορούσαν να τραβήξουν το σώμα χωρίς να χρειαστεί να μπουν. Ο υπόλοιπος ναός χωριζόταν σε 2 περιοχές. Ο Άγιος Τόπος βρισκόταν αμέσως πριν από το καταπέτασμα. Εκεί βρισκόταν το θυσιαστήριο του θυμιάματος, φτιαγμένο από κέδρο επενδυμένο με χρυσό. 10 χρυσές λιχνίες από καθαρό χρυσό, 5 από κάθε πλευρά, φωτίζοντας τον χώρο με τις αιώνιες φλόγες τους. Και ένα τραπέζι με τους άρτους της προθέσεως, 12 ψωμιά που ανανεώνονταν κάθε εβδομάδα, αντιπροσωπεύοντας τις 12 φυλές του Ισραήλ. Οι ιερείς εκτελούσαν τα καθημερινά τους καθήκοντα σε αυτό το περιβάλλον, αλλά κανείς άλλος εκτός από αυτούς δεν μπορούσε να μπει. Η μυρωδιά του θυμιάματος που καιγόταν ήταν τόσο έντονη που ανέβαινε σαν ορατό σύννεφο, διαπερνώντας ολόκληρη τη δομή. Από την έξω πλευρά μια αυλή περιέβαλε τον ναό. Χάλκινα θυσιαστήρια για θυσίες. Η χάλκινη θάλασσα για καθαρμό. Πλευρική θάλαμη για την αποθήκευση σκευών, ενδυμάτων και προσφορών. Η κίνηση ήταν συνεχής. Ζώα που φέρονταν για ολοκαύτωμα, ιερείς στις βαρδιές τους, λεβίτες που έψαλαν ψαλμούς. Ο ναός δεν έμενε ποτέ σε σιωπή κατά τη διάρκεια της ημέρας. Μόνο το αρχικό εργοτάξιο είχε απαιτήσει αυτή την απουσία θορύβου. Αφού ολοκληρώθηκε, ο οίκος του Θεού ήταν ζωντανός. Η κατασκευή κράτησε 7 χρόνια. 7 χρόνια συνεχούς εργασίας. 180.000 άνδρες σε εναλλαγή. Πέτρες που σύρθηκαν για χιλιόμετρα. Ξύλο που μεταφέρθηκε από θάλασσα και ξηρά. Τόνοι χαλκού που χυτεύθηκαν σε αυτοσχέδιους φούρνους. Χρυσός σφυριλατημένος με το χέρι μέχρι να φτάσει στο ακριβές πάχος. Όταν ολοκληρώθηκε και η τελευταία λεπτομέρεια, ο Σολομών κάλεσε όλο το Ισραήλ για την τελετή της αφιέρωσης. Το βιβλικό κείμενο περιγράφει ένα πλήθος που ήταν αδύνατο να μετρηθεί. Οι πρεσβύτεροι όλων των φυλών, οι αρχηγοί των οικογενειών, χιλιάδες απλοί άνθρωποι που ταξίδεψαν μέρες για να γίνουν μάρτυρες της στιγμής. Οι ιερείς μετέφεραν την Κιβωτό της Διαθήκης μέσα στα Άγια των Αγίων και την τοποθέτησαν κάτω από τα φτερά των Χερουβίμ. Οι Λεβίτες, ντυμένοι με λεπτό λινό, στάθηκαν με κύμβαλα, λαούτα και άρπες. 120 ιερείς φυσούσαν σάλπιγγες σε πλήρη αρμονία. Και τότε συνέβη. Τη στιγμή που οι μουσικοί και οι σαλπιγκτές ήχησαν σαν ένας, υμνώντας τον Κύριο, ένα σύννεφο γέμισε τον οίκο. Το Ιερό Κείμενο στο Β' Χρονικών καταγράφει ότι οι ιερείς δεν μπορούσαν να παραμείνουν εκεί για να λειτουργήσουν εξαιτίας του σύννεφου, επειδή η δόξα του Κυρίου γέμισε τον οίκο του Θεού. Εκείνη η ορατή εκδήλωση της Θείας Παρουσίας ονομαζόταν από τους Εβραίους Σεκινά. Ο Θεός είχε αποδεχτεί τον οίκο, είχε κατέβει για να κατοικήσει ανάμεσα στον λαό του. Ο Σολομών γονάτισε μπροστά σε όλο το Ισραήλ. Άπλωσε τα χέρια του στον ουρανό και έκανε μια προσευχή που καταλαμβάνει σχεδόν ένα ολόκληρο κεφάλαιο του βιβλίου των βασιλειών Α. Αναγνώρισε το μεγαλείο του Θεού, παραδέχτηκε τον ανθρώπινο περιορισμό, ζήτησε εκείνο το μέρος να είναι ένα σημείο συνάντησης μεταξύ ουρανού και γης. Να ακούγονται οι προσευχές που γίνονται εκεί. Οι ξένοι που θα έρχονταν από μακριά προσελκυσμένοι από τη φήμη του Κυρίου να βρίσκουν απάντηση. Στους καιρούς πολέμου, λοιμού ή πανόλης, ο λαός να μπορεί να στρέφεται προς εκείνον τον ναό και να αποκαθίσταται. Μια φράση από την προσευχή του Σολομώντα αντυχεί μέσα στους αιώνες. Είπε «Αλλά πράγματι θα κατοικήσει ο Θεός στη γη. Ιδού, οι ουρανοί και ο ουρανός των ουρανών δεν μπορούν να σε χωρέσουν, πόσο μάλλον αυτός ο οίκος που εγώ οικοδόμησα». Ο Σολομών το γνώριζε. Όλο εκείνο το μεγαλείο, όλος εκείνος ο χρυσός, όλη εκείνη η εντυπωσιακή μηχανική, τίποτα από αυτά δεν ήταν ικανό να χωρέσει τον δημιουργό του σύμπαντος. Ο ναός ήταν ένα σύμβολο, ένα σημείο αναφοράς, ένας τόπος όπου το άπειρο επέλεγε να γίνει προσιτό. Αλλά ο Θεός δεν χρειαζόταν σπίτι. Επέλεξε να έχει ένα. Η διαφορά είναι τεράστια. Όταν ο Σολομών τελείωσε την προσευχή, φωτιά κατέβηκε από τον ουρανό. Η φωτιά κατανάλωσε τα ολοκαυτώματα και τις θυσίες που βρίσκονταν πάνω στο θυσιαστήριο. Όλος ο λαός το είδε και έπεσαν με το πρόσωπο στη γη προσκυνώντας. Η αφιέρωση συνεχίστηκε για 7 ημέρες. 7 ημέρες γιορτών, θυσιών και εορτασμών.
Ο αριθμός των ζώων που προσφέρθηκαν ήταν τόσο μεγάλος που το χάλκινο θυσιαστήριο δεν επαρκούσε. Ο Σολομών χρειάστηκε να καθαγιάσει ολόκληρη την αυλή για να χωρέσουν τα ολοκαυτώματα. 22.000 βόδια, 120.000 πρόβατα. Αυτοί οι αριθμοί μπορεί να φαίνονται υπερβολικοί, αλλά αντιπροσώπευαν την ευγνωμοσύνη ενός ολόκληρου έθνους που επιτέλους είχε εγκατασταθεί σε ειρήνη και ευημερία. Την 8η ημέρα ο λαός στάλθηκε πίσω στις σκηνές του. Επέστρεψαν χαρούμενοι και με καρδιά γεμάτη αγαλίαση, λέει το κείμενο. Είχαν γίνει μάρτυρες σε κάτι που οι πρόγονοί τους μόνο ονειρεύτηκαν. Η κινητή σκηνή της ερήμου ήταν τώρα ένα οικοδόμημα από πέτρα και χρυσό. Η υπόσχεση που δόθηκε στον Μωυσή έβρισκε ορατή εκπλήρωση. Και στο κέντρο των πάντων, η κυβωτός της Διαθήκης αναπαυόταν στην οριστική της θέση κάτω από τα φτερά των χρυσών χερουβίμ στην καρδιά μιας αίθουσας όπου μόνο ένας άνθρωπος τον χρόνο μπορούσε να μπει. Ο ναός λειτουργήσε για σχεδόν 4 αιώνες. Γενιές ιερέων υπηρέτησαν εκεί μέσα. Καλοί και κακοί βασιλιάδες πέρασαν από τον θρόνο του Ισραήλ. Κάποιοι αναστήλωσαν τον ναό όταν έπεσε σε εγκατάλειψη. Άλλοι εισήγαγαν είδωλα στους ιερούς χώρους, βεβηλώνοντας τον τόπο που ο Σολομών είχε αφιερώσει με τόση φροντίδα. Η ιστορία του Ισραήλ μετά τον Σολομώντα είναι μια διαδρομή γεμάτη σκαμπανεβάσματα πίστης και αποστασίας, αναζωπυρώσεων και παρακμής. Και τότε ήρθε το τέλος. Το 586 πριν από τον Χριστό, ο στρατός του Ναβουχοδονόσορ, βασιλιά της Βαβυλώνας, πολιόρκησε την Ιερουσαλήμ. Η πολιορκία κράτησε σχεδόν 2 χρόνια. Η πείνα κατέστρεψε την πόλη. Τα τείχη τελικά παραβιάστηκαν και οι Βαβυλώνιοι μπήκαν μέσα. Ο ναός λαιλατήθηκε από πάνω μέχρι κάτω. Οι χάλκινες κολόνες κομματιάστηκαν και μεταφέρθηκαν ως λάφυρα. Η χάλκινη θάλασσα έσπασε σε μεταφερόμενα κομμάτια. Όλος ο χρυσός ξεριζώθηκε από τους τοίχους και έλειωσε. Τα ιερά σκεύη κατασχέθηκαν για τους παγανιστικούς θησαυρούς της Βαβυλώνας. Και η κυβωτός της Διαθήκης εξαφανίστηκε. Κανείς δεν ξέρει τι απέγινε. Το βιβλικό κείμενο απλώς σταματά να την αναφέρει. Κάποιες παραδόσεις λένε ότι ο Ιερεμίας την έκρυψε σε μια σπηλιά πριν από την εισβολή. Άλλες υποστηρίζουν ότι μεταφέρθηκε στην Αιθιοπία. Υπάρχουν εκείνοι που πιστεύουν ότι καταστράφηκε μαζί με τον ναό. Η αλήθεια είναι ότι από εκείνη την ημέρα κανένα ανθρώπινο όν δεν αντίκρισε ξανά εκείνο το αντικείμενο. Το πιο ιερό στοιχείο της ιστορίας του Ισραήλ χάθηκε χωρίς εξήγηση. Μετά τη Βαβυλώνια αιχμαλωσία, ένας δεύτερος ναός χτίστηκε. Μικρότερος, πιο απλός, χωρίς την κυβωτό, χωρίς την ορατή δόξα που γέμισε τον πρώτο. Ο προφήτης Αγκαίος καταγράφει ότι οι πρεσβύτεροι που είχαν δει τον ναό του Σολομώντα έκλαιγαν συγκρίνοντάς τους. Αλλά αυτός ο δεύτερος ναός ανακαινίστηκε και επεκτάθηκε από τον Ηρώδη τον Μέγα, αιώνες αργότερα. Και ήταν σε αυτόν τον ναό του Ηρώδη που ένας ξυλουργός από τη Ναζαρέτ μπήκε, κοίταξε γύρω του και είπε ότι θα μπορούσε να καταστρέψει εκείνο το μέρος και να το ξαναχτίσει σε 3 ημέρες. Κανείς δεν κατάλαβε. Δεν μιλούσε για πέτρες. Μιλούσε για το ίδιο του το σώμα. Και όταν ο Ιησούς πέθανε στον Σταυρό, κάτι εξαιρετικό συνέβη. Το καταπέτασμα του ναού, εκείνη η παχιά κουρτίνα που χώριζε τα Άγια των Αγίων από τον υπόλοιπο κόσμο, εκείνο το ύφασμα που μόνο ο αρχιερέας τολμούσε να διασχίσει 1 φορά τον χρόνο, σχίστηκε από πάνω μέχρι κάτω. Ο Ματθαίος, ο Μάρκος και ο Λουκάς καταγράφουν το γεγονός. Δεν σχίστηκε από κάτω προς τα πάνω, σαν να το είχαν κάνει ανθρώπινα χέρια. Ήταν από πάνω προς τα κάτω. Σαν να άνοιγε ο ίδιος ο Θεός την πρόσβαση. Αυτό που ο Σολομών προσπάθησε να χτίσει με κέδρο, χρυσό και σιωπηλές πέτρες έβρισκε την τελική του εκπλήρωση εκεί. Ο τόπος συνάντησης μεταξύ Θεού και ανθρωπότητας δεν θα ήταν πλέον ένα κτίριο στην Ιερουσαλήμ. Θα ήταν ένα πρόσωπο και μέσω της θυσίας αυτού του προσώπου ο δρόμος για την παρουσία του Θεού θα έμενε ανοιχτός για πάντα. Όχι πια 1 φορά τον χρόνο, όχι πια μόνο για έναν καθαρμένο αρχιερέα, αλλά για οποιονδήποτε πλησίαζε. Ο πέτρινος ναός κατέρευσε το έτος 70 μετά Χριστόν, όταν οι Ρωμαίοι ισοπαίδωσαν την Ιερουσαλήμ. Αλλά ο ναός που ο Ιησούς υποσχέθηκε να ξαναχτίσει σε 3 ημέρες αναστήθηκε το πρωινό του Πάσχα. Και παραμένει μέχρι σήμερα.